Την επόμενη φορά που θα βρεθεί κανείς σε ένα εστιατόριο, αξίζει να δώσει λίγη παραπάνω προσοχή σε αυτό το τόσο οικείο αντικείμενο που κρατάει στα χέρια του. Το μενού. Ναι, μπορεί να μοιάζει με μια απλή λίστα, αλλά στην πραγματικότητα είναι ένα από τα πιο έξυπνα και ισχυρά εργαλεία πειθούς που έχουν σχεδιαστεί ποτέ. Ας το δούμε κι αλλιώς. Τι θα γινόταν αν το μενού δεν περίμενε απλώς την παραγγελία, αλλά την καθοδηγούσε? Αν μας έσπροχνε διακριτικά προς συγκεκριμένες επιλογές. Λοιπόν, σε αυτή την ανάλυση θα δούμε ακριβώς αυτό, πως κάθε στοιχείο, από τη γραμματοσυρά μέχρι τη θέση ενός πιάτου, είναι μια απόλυτα στρατηγική απόφαση. Μια απόφαση σχεδιασμένη για να επηρεάσει αυτό που θα φάμε. Πρώτα απ' όλα όμως, ας πάμε λίγο πίσω στον χρόνο. Γιατί το μενού, έτσι όπως το ξέρουμε σήμερα, δεν υπήρχε πάντα. Η ιστορία του είναι, ξέρετε, εκπληκτικά μεγάλη και μας αποκαλύπτει πως η ανάγκη είναι αυτή που διαμόρφωσε τελικά ολόκληρη την εμπειρία της εστίασης. Όλα φαίνεται να ξεκίνησαν στην Κίνα τον 12ο αιώνα. Εκεί οι πρώτοι κατάλογοι φτιάχτηκαν από καθαρά πρακτική ανάγκη, για να βοηθήσουν τους εμπόρους που ταξίδευαν να καταλάβουν τι στο καλό μπορούν να παραγγείλουν. Στη Δύση, το μενού έρχεται πολύ αργότερα, μετά τη Γαλλική Επανάσταση, όταν οι σεφ της αριστοκρατίας άνοιξαν τα δικά τους μαγαζιά και το φαγητό έγινε μια εμπειρία για το ευρύ κοινό. Και μόλις τον 20ο αιώνα φτάσαμε στη σημερινή, πιο απλή και μαζεμένη μορφή του. Πριν όμως φτάσει ένα εστιατόριο στον σχεδιασμό του μενού, πρέπει να πάρει μια θεμελιώδη απόφαση. Και αυτή η απόφαση πραγματικά καθορίζει τα πάντα. Από το πώς θα στηθεί η κουζίνα μέχρι την τελική εμπειρία του πελάτη. Στη βάση όλων των μενού υπάρχουν δύο κεντρικές φιλοσοφίες. Από τη μια έχουμε το à la carte, που σημαίνει σύμφωνα με την κάρτα. Εδώ υπάρχει απόλυτη ελευθερία να διαλέξει κανείς ό,τι θέλει, αν και συνήθως κοστίζει κάτι παραπάνω. Από την άλλη υπάρχει το table du tote, το τραπέζι του οικοδεσπότη. Εδώ μιλάμε για ένα προκαθορισμένο γεύμα με σταθερή τιμή που προσφέρει μεν σιγουριά, αλλά ελάχιστη ευελιξία. Και πάνω σε αυτούς τους δύο πυλώνες χτίστηκαν όλες οι σύγχρονες παραλλαγές που συναντάμε. Από το στατικό, αμετάβλητο μενού ενός φαστφουντάδικου, μέχρι το κυκλικό μενού ενός σχολείου που αλλάζει κάθε εβδομάδα. Ή το μενού της ημέρας που βασίζεται στα φρέσκα υλικά και φυσικά το μενού γευσηγνωσίας που είναι στην ουσία η βιτρίνα της τέχνης του σεφ. Κάθε τύπος εξυπηρετεί έναν εντελώς διαφορετικό σκοπό. Η επιλογή βέβαια του τύπου μενού είναι μόνο το πρώτο βήμα. Το επόμενο και ίσως το πιο δύσκολο είναι η στρατηγική του σύνθεση. Μια διαδικασία που απαιτεί βαθιά σκέψη, ανάλυση και πολύ καλός προγραμματισμό. Και εδώ είναι το κρίσιμο σημείο που πρέπει να καταλάβουμε. Ένα μενού δεν είναι απλώς ένας κατάλογος με φαγητά. Είναι το κεντρικό επιχειρησιακό πλάνο ολόκληρης της επιχείρησης. Είναι το DNA της. Από αυτό εξαρτώνται τα πάντα. Τι εξοπλισμό θα αγοράσει η κουζίνα, πόσο προσωπικό θα προσληφθεί, ποιοι θα είναι οι προμηθευτές. Κυριολεκτικά τα πάντα. Πριν γραφτεί έστω και ένα πιάτο στον κατάλογο, ο σχεδιαστής του μενού πρέπει να κάνει την έρευνά του. Ποιοι άνθρωποι ζουν εδώ γύρω, ποιες είναι οι συνήθειές τους, τι κάνει ο ανταγωνισμός δίπλα και το πιο σημαντικό, τι πρώτες ύλες είναι άμεσα διαθέσιμες. Οι απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα είναι τα θεμέλια για ένα επιτυχημένο μενού. Τι γίνεται όμως όταν αυτή η στρατηγική ανάλυση δεν γίνει σωστά? Ή ακόμα χειρότερα, παραλυφθεί εντελώς? Τότε οι συνέπειες δεν είναι απλά ένα πιάτο που μένει απούλητο. Είναι κάτι πολύ, πολύ χειρότερο. Τα αποτελέσματα είναι ένα ντόμινο καταστροφής, κυριολεκτικά. Ένα κακό μενού φέρνει οικονομική ζημιά, εξουθενώνει το προσωπικό που τρέχει και δεν φτάνει, δημιουργεί χάος και καυγάδες ανάμεσα στην κουζίνα και το σέρβις, το κόστος ανεβαίνει στα ύψη, τα κέρδη πέφτουν κατακόρυφα. Οι πελάτες φεύγουν δυσαρεστημένοι και δεν ξαναγυρνούν. Και το τελικό αποτέλεσμα, πολύ συχνά, είναι η αποτυχία ολόκληρης της επιχείρησης. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο πιο συναρπαστικό κομμάτι όλης της ιστορίας. Στο πώς ακριβώς τα εστιατόρια χρησιμοποιούν βασικές αρχές της ψυχολογίας για να μας καθοδηγήσουν, πολύ διακριτικά, προς τις επιλογές που τα συμφέρουν, μεγιστοποιώντας τα κέρδη τους. Ναι, αυτή η πρακτική έχει όνομα και λέγεται Menu Engineering. Είναι ένας ολόκληρος επιστημονικός κλάδος που συνδυάζει ψυχολογία, μάρκετινγκ και ανάλυση δεδομένων. Όλα αυτά με έναν και μόνο στόχο, να μετατρέψει τον κατάλογο από μια απλή, παθητική λίστα σε ένα ενεργό εργαλείο πωλήσεων. Το βασικό εργαλείο εδώ είναι αυτή η ανάλυση, που χωρίζει κάθε πιάτο σε 4 κατηγορίες.
ανάλογα με το πόσο δημοφιλές είναι και τι κέρδος αφήνει. Τα αστέρια είναι οι ήρωες του μενού, δημοφιλή και κερδοφόρα, άρα τα προωθούμε. Τα άλογα εργασίας πουλάνε πολύ, αλλά με χαμηλό κέρδος, οπότε ίσως πρέπει να ανέβει λίγο η τιμή τους. Οι γρίφοι έχουν μεγάλο κέρδος, αλλά δεν τους παραγγέλει κανείς, άρα χρειάζονται καλύτερη περιγραφή ή ένα νέο όνομα. Και οι σκυλοί, χαμηλή δημοτικότητα, χαμηλό κέρδος. Αυτοί απλά φεύγουν από το μενού. Τέλος. Αυτός ο πίνακας λοιπόν είναι ο μυστικός χάρτης, το σχέδιο μάχης κάθε επιτυχημένου εστιατορίου. Είναι η βάση για κάθε απόφαση που θα πάρθει σχετικά με το ποιο πιάτο μένει, ποιο φεύγει και ποιο προωθείται. Και γιατί όλη αυτή η στρατηγική είναι τόσο μα τόσο σημαντική? Επειδή το παράθυρο ευκαιρίας είναι απίστευτα μικρό. Σκεφτείτε το. Οι έρευνες δείχνουν ότι ο μέσος πελάτης έχει λιγότερο από 2 λεπτά για να αποφασίσει τι θα παραγγείλει. Ο χρόνος μετράει αντίστροφα. Μέσα σε αυτά τα δευτερόλεπτα, το μενού πρέπει να έχει κάνει τη δουλειά του. Και εδώ είναι μερικά από τα πιο κλασικά κόλπα. Η αγκύρωση τιμής. Βάζεις ένα πανάκριβο πιάτο στην αρχή για να φαίνονται όλα τα άλλα πιο φτηνά συγκριτικά. Η αφαίρεση του συμβόλου του ευρώ, για να μειωθεί ψυχολογικά ο πόνος της πληρωμής. Η χρήση του χρυσού τριγώνου, τα σημεία δηλαδή όπου το μάτι μας πέφτει πρώτα, και φυσικά το αγαπημένο κόλπο όλων, ένα απλό πλαίσιο γύρω από ένα πιάτο που σχεδόν φωνάζει «παράγγειλέ με». Τώρα, αυτό που έχει πραγματικά τρομερό ενδιαφέρον είναι η δύναμη των λέξεων. Κοιτάξτε αυτό τον αριθμό. Είναι πολύ ενδεικτικός. Σύμφωνα με έρευνες λοιπόν, απλά και μόνο η χρήση πιο ζωντανών περιγραφικών λέξεων που μιλάνε στις αισθήσεις, μπορεί να αυξήσει τις πωλήσεις ενός πιάτου μέχρι και 27%. Το πιάτο δεν αλλάζει καθόλου. Αλλάζει μόνο η αντίληψή μας γι' αυτό. Άλλο να διαβάσει κανείς χορηνό, και άλλο χορηνό αργομαγειρεμένο με μυρωδικά. Η διαφορά είναι τεράστια. Και για το τέλος υπάρχει το λεγόμενο παράδοξο της επιλογής. Ένα τεράστιο μενού με άπειρες επιλογές δεν μας κάνει πιο ευτυχισμένους. Το αντίθετο, μας προκαλεί άγχος. Ένα πιο μικρό, προσεκτικά φτιαγμένο μενού, με 5 έως 7 επιλογές ανακατηγορία, μας κάνει να νιώθουμε μεγαλύτερη σιγουριά για την επιλογή μας. Και στο τέλος, μεγαλύτερη ικανοποίηση. Έτσι, την επόμενη φορά που θα κρατήσετε έναν κατάλογο στα χέρια σας, σκεφτείτε το λίγο. Είναι απλώς μια λίστα από την οποία διαλέγουμε? Ή μήπως είναι ένας σιωπηλός συνομιλητής που ήδη γνωρίζει τι θέλουμε να παραγγείλουμε, πολύ πριν το αποφασίσουμε εμείς οι ίδιοι?